Ξέρεις γιατί έχουμε 4 εποχές? Στην αρχαία Ελλάδα πίστευαν ότι η δημιουργία των εποχών είχε να κάνει με τη μυθική ιστορία της Περσεφόνης και της Δήμητρας. Έλα να μάθουμε μαζί. Η γιαγιά κάθεται με τα παιδιά στον κήπο και λέει: στην αρχαία Ελλάδα, οι άνθρωποι πίστευαν ότι η Περσεφόνη, η κόρη της Δήμητρας, ήταν υπεύθυνη για τη δημιουργία των εποχών. Όταν η Περσεφόνη έμενε στον Άδη, έρχονταν ο χειμώνας και η γη ήταν άγονη. Όταν γύριζε στη μητέρα της, η φύση ξαναγεννιόταν και φαινόταν η άνοιξη και το καλοκαίρι. Τα παιδιά κοιτούν με απορία και ρωτούν: γιατί η Περσεφόνη έπρεπε να μείνει στον Άδη, γιαγιά? Η γιαγιά χαμογελάει και εξηγεί: η Περσεφόνη έμεινε στον Άδη επειδή ο Άδης την είχε πάρει για σύζυγο. Η Δήμητρα ήταν τόσο λυπημένη που το χώμα έπαψε να παράγει καρπούς. Αλλά όταν η Περσεφόνη επέστρεψε, η φύση ξαναγεννιόταν. Τα παιδιά φτιάχνουν μικρά λουλούδια και φύλλα και τα τοποθετούν στο έδαφος. Κάθε φορά που η Περσεφόνη γυρίζει από τον Άδη, η γη γεμίζει με χρώματα και ζωή. Βλέπεις, όταν η Περσεφόνη είναι μαζί με τη Δήμητρα, έχουμε την άνοιξη και το καλοκαίρι. Όταν είναι μακριά, έχουμε το χειμώνα και το φθινόπωρο, λέει η γιαγιά. Ο παππούς προσθέτει: η ιστορία αυτή μας δείχνει πώς οι αρχαίοι Έλληνες εξηγούσαν τις εποχές και την αναγέννηση της φύσης με τη δύναμη των θεών. Ακολούθησε το Wonder World Mice για να μάθεις περισσότερες ιστορίες από την αρχαία Ελλάδα και τον κόσμο των θεών.